από τα θρανία της περίφημου θεολογικής σχολής της Χάλκης, όταν σπουδάζαμε μαζί μέχρι της αποφοιτήσεώς μας το έτος 1961, τα ωραία νεανικά εκείνα χρόνια μας, τα οποία μένουν ανεξίτηλα χαραγμένα στην μνήμη μας, στην καρδία μας, στην εμπειρία μας. Δυστυχώς, όπως όλοι γνωρίζετε, αδελφοί, η Θεολογική Σχολή της Χάλκης παραμένει κλειστή 44 χρόνια τώρα και οι σχετικές προσπάθειές μας δεν εκαρποφόρησαν μέχρι στιγμής, αλλά και δεν απογοητευόμεθα και δεν καταθέτουμε τα όπλα. Θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμεθα μέχρι επιτεύξεως του ποθουμένου, διότι είναι δίκαιον αίτημα και πιστεύουμε ότι ο Θεός που είναι Θεός της αγάπης αλλά και της δικαιοσύνης θα δικαιώσει τους εμπροκειμένων αγώνας μας. Και όπως πρόσφατα αποκτήσαμε ανέλπιστα, θα έλεγα, γυμνάσιων και λύκειων στην ταλαιπωρημένη γενέτειρά μας την νήσων Ύμβρων, έτσι πιστεύουμε με των αδελφών, των ομογάλακτων Μητροπολίτη σας κύριον Γεννάδιο, ότι και οι αγώνες μας και οι προσπάθειές μας για την επαναλειτουργία της Χάλκης θα ευοδοθούν και θα καρποφορήσουν και θα έχουμε και πάλι ως Οικουμενικών Πατριαρχείων την θεολογική μας σχολή, την ειδική μας, την ιστορική, την παλέφατο, για να καταρτίζουμε τα στελέχη μας, τα οποία θα δίνουν μαρτυρία Ιησού Χριστού και την μαρτυρία του ανοιχτού οικουμενικού πνεύματος του Πατριαρχείου μας εις όλων των κόσμων. Και η Δευτέρα ιδιώτης με την οποία απευθύνομαι προς εσάς, αδελφέ Άγιε Ιταλίας και Μελίτης, είναι η ιδιώτης του Πατριάρχου και σας μεταφέρω και σας εκφράζω την ευαρέσκεια, την δική μου, την προσωπική, αλλά και αυτή του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου, διόσα επιτελείται εδώ στην Ιταλία και στην Μάλτα, επί πολλά χρόνια τώρα, ιδρύοντας καινούργιες κοινότητες, καινούργια μοναστήρια, καλλιεργούντες αγαθάς σχέσεις με τους αδελφούς μας, τους Ρωμαιοκαθολικούς, απόδειξης η παρουσία του Σεβασμιωτάτου Καρδιναλίου και Αρχιεπισκόπου Φλωρεντίας, κυρίου Μεθόρη εν το μέσο ημών σήμερα, και οι επίσκοποι καθολικοί ανταποκρινόμενοι στα ειδικά σας ειλικρινή αδελφικά αισθήματα, σας δίδουν εκκλησίες όπως αυτήν εδώ του Αγίου Ιακώβου, σας δίδουν κατοικίες για τους ιερείς σας και σας βοηθούν ποικιλοτρόπως για να αναπτύσσετε το θαυμάσιο και καρποφόρο κλιμαντορικών σας έργο. Είναι λοιπόν άξιον και δίκαιο θα σας μεταφέρω σήμερα για μια ακόμη φορά την ευαρέσκεια, την πατριαρχική, των έπαινων, την αναγνώριση και την εκτίμηση της Μητρός Εκκλησίας για το θεοφιλές έργο το οποίο επιτελείται εις δόξαν Θεού. Ήθε πάντοτε να σας φωτίζει, να σας ενισχύει, να σας ενδυναμώνει ο Κύριος εν τη χάρη αυτού, για να συνεχίζετε από σκόπος την κλιμαντορία σας και να τιμάτε το όνομα του γέρους μας και της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, αλλά και ειδικότερο το όνομα του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου, εδώ στην λαμπρά πόλη της Φλωρεντίας και εις όλην γενικώς την φιλόξενη και πολιτισμένη χώρα της Ιταλίας και νοτιότερον στην άλλη μικρά πολιτισμένη χώρα της Μάλτας. Eminenza Reverendissima, vi ringraziamo di essere venuto stamattina a pregare con noi, apprezziamo molto la sua presenza, grazie per l'accoglienza fraterna ieri sera nel Palazzo Arcivescovile, nel Battistero, nella grandissima e bellissima cattedrale di Firenze. Grazie di tutto, l'aiuto a Sua Eminenza il Metropolita Gennadios, nostro rappresentante qui in Italia. Ringraziamo in genere tutti i fratelli e le sorelle cattoliche che
sono vicino a noi, come noi siamo vicino a loro e avanziamo tutti insieme per glorificare il nome di Dio. Eminenza, vi ringrazio di nuovo.